Σιμών! Ζωή και κότα με Χαβίτς και με Κορκότα. Δημήτρη Πιπερίδη, Κώστα Βαμβακίδη. Στη λύρα ο Δημήτρης Πιπερίδης. Άτος παθαέ! Αχ, λελεύωσε Κώστα Μπούτσα, λελεύωσε. Τάκης Βαμβακίδης, Αλέξης Παρχαρίδη, Χρύσα Σιμεωνίδου, Έρικα Νικολαίδου. Ο θρίαμβος του χειμώνα συνεχίζεται. Η Νόη Κοζάνης, Δευτέρα 7 Αυγούστου 9 και 4 το βράδυ. Προαύλιο πρώην Δημοτικού Σχολείου Ινόης. Πολιτιστικός Σύλλογος Ινόης Κοζάνης, Χρύσανθος. Πληροφορίες Μύρος Κυνηγόπουλος 6972 22 83 37. Τιμές 5 ευρώ, 8 ευρώ προπόληση και 10 ευρώ ταμείο. Δεν είναι μια ακόμη παράσταση. Είναι ένα λαϊκό, ποντιακό, σατυρικό πανηγύρι. Αναμένω με σας. Κουλτουρέψτε.